Καλησπέρα παιδιά. Θα δούμε σήμερα το πρώτο παιχνίδι του Archmage εναντίον του FPS WoW Sax. FPS WoW Sax, ο οποίος είναι κίτρινος πρώτος πάνω και κόκκινο Zerg, ο Archmage που παίζει με το λογαριασμό του Ming. Επιτέλους μετά από πολλά χρόνια βλέπουμε το StarCraft 2, το περιμέναμε όλοι ανελιπώς. Μάλιστα παλιά, όταν ακόμα έπαιζα WoW, συζητάγαμε αυτό, ότι με το που βγει το StarCraft 2 θα παρατήσουμε το WoW αμέσως. Thunder Build εδώ πέρα για το πρώτος με το Pylon κοντά στη ράμπα, ενώ στέλνει κατευθείαν το Probia Scout. Το ίδιο κάνει και ο Zerg με τον Overlord. Gateway για τον πρώτο και Spawning Pool για τον Zerg. Βλέπουμε λίγο harassment με το Probe, τα drones, ενώ βλέπουμε το gas, το extractor που βάζει ο Zerg. Και accumulator που βάζει το extractor. Σε λίγο θα τελειώσει και το gateway. Άλλο τα pylon. Χρόνο boost και το είδαμε εδώ πέρα στο nexus, θα γίνουν πιο γρήγορα τα probe. Έτοιμο και το spawning pool. Και εδώ πέρα βλέπουμε το drone. Θα φτάσει τώρα για να δει επιτέλους τι έχει μέσα ο TOS. Χρόνο boost και στο gateway, να βγει πιο γρήγορα το Zealot. Cybernetic core. Προφανώς για τα update, για τα upgrade τα gateway να γίνουν warp gate. Η Queen ετοιμάζεται εδώ πέρα. Και άλλο χρόνο boost στο gateway. Έτοιμη και η Queen. Έτοιμη και το Cybernetic Score. Δεύτερο simulator για τον TOS. Έτοιμη 2 Zealot και βγαίνει και Sentry. Το Probe βλέπουμε εδώ πέρα κάθεται κοντά στη βάση του Zerg. Ενώ πάει για Hive ο Zerg. Robotics Facility. Έτοιμο και το Hive. Δύο ακόμα gateway. Χρόνο boost στο cybernetic score ώστε να τελειώσει πιο γρήγορα το research για τα warp gate. Pylon κοντά στη βάση του Zerg. Θα κάνει warp τα units πάνω στη πέρα, ενώ βλέπουμε ότι ο Zerg πάει και σε expand. Έχασε και το probe. Ενώ βλέπουμε ότι το Spire ετοιμάζεται εδώ πέρα. Ένα Immortal. Άλλο ένα Gateway ετοιμάζεται. Ενώ βλέπουμε τώρα τα πρώτα units τα οποία γίνονται warp στη βάση του Zerg.
3 Stalker. Θα τελειώσει εδώ πέρα το hatchery. Δεν πρόλαβε να κάνει καθόλου mining με τα πρώτα φύλλα βγαίνουν. Έχουμε τώρα και άλλα units τα οποία γίνονται warp. Δύσκολα τα πράγματα. Και άλλα units τα οποία γίνονται warp. Έρχονται και άλλα units εδώ συνεχώς. Κάποια άλλα units τα οποία γίνονται warp και άλλο είναι εδώ πέρα που έχει ξεχαστεί. Με την ασπίδα από τα Sentry, ενώ όταν μιλήσει κανονικά κάποια 9-3-1, στα 7-1-1. Ότι ο TOS με τη σιγουριά και το pressing που έχει κάνει και expand. Ένα συντέλει τον Sax στα Best Out of 5. Συνεχίζουμε στα επόμενα παιχνίδια.